Συχνά υποσχόμαστε να ακολουθήσουμε μια πιο ισορροπημένη διατροφή, αλλά δεν το κάνουμε πάντα. Κάθε γεύμα της ημέρας είναι σημαντικό, όμως ένα από αυτά ξεχωρίζει επειδή πραγματικά επηρεάζει το σηκώτη, την αϊπνία και την παχυσαρκία, το βραδινό. Αν αναζητάτε ιδέες για υγιεινά βραδινά, τότε διαβάστε αυτό το άρθρο και θα σας εξηγήσουμε μερικές από τις πιο υγιεινές επιλογές για βραδινά γεύματα. Ωφέλειες και κίνδυνοι του βραδινού γεύματος. Το βραδινό είναι το τελευταίο γεύμα της ημέρας. Δεν θα πρέπει ποτέ να πηγαίνετε για ύπνο με το στομάχι σας άδειο ή υπερβολικά γεμάτο, επειδή θα είναι δύσκολο να ξεκουραστείτε. Αφού δεν καταναλώνετε πολλή ενέργεια ούτε καίτε πολλές θερμίδες τη νύχτα, είναι σημαντικό να τρώτε νωρίτερα ή το βραδινό να είναι ελαφρύτερο. Αν τρώτε βαρύ βραδινό, σε υπερβολικά περασμένη ώρα, ή περιλαμβάνετε σε αυτό ανθυγιεινές τροφές, θα παρατηρήσετε μερικές από τις παρακάτω επιπτώσεις στην υγεία σας. Αϊπνία, έλλειψη ύπνου και κόπωση το πρωί. Πρισμένα μάτια ή νοθρή όψη. Κατακράτηση υγρών. Δυσκολιότητα. Βδένα όταν ξυπνάτε. Προβλήματα στο σηκώτη, κακή πέψη, οξέα, φούσκωμα κάπα λάδαπη. Μακροπρόθεσμα, παχυσαρκία ή απώλεια βάρους. Πότε να τρώτε το βραδινό? Μόλις ξαπλώνετε για να κοιμηθείτε, το σώμα σας αρχίζει να χαλαρώνει επιτρέποντας τα κύτταρα του σώματός σας να ανανεωθούν. Σύμφωνα με την παραδοσιακή κινεζική ιατρική, ένα όργανο ανανεώνεται κάθε 2 ώρες. Συγκεκριμένα, 11 μετά μεσημβρίαν με 1 προμεσημβρία σιχολιδόχος κίστη. 1 με 3 προμεσημβρία στο σηκώτη. 3 με 5 προμεσημβρία οι πνεύμονες. 5 με 7 προμεσημβρία στο παχύ έντερο. 7 με 9 προμεσημβρία στο στομάχι. Για να σεβαστείτε το βιολογικό ρολόι του οργανισμού σας, θα πρέπει να έχετε ολοκληρώσει την πέψη του βραδινού σας γεύματος στις 11 η ώρα το αργότερο, λαμβάνοντας υπόψη ότι η πέψη τείνει να διαρκεί από 2 ως 3 ώρες. Για το λόγο αυτό η καλύτερη ώρα για το βραδινό γεύμα είναι πριν τις 8 το βράδυ. Τα αφή θα πρέπει να περιλαμβάνει ένα υγιεινό βραδινό. Ένα ισορροπημένο βραδινό θα πρέπει να περιλαμβάνει τα εξής. Ένα μέρος λαχανικά, κατά προτίμηση μαγειρεμένα. Αν όμως τα χωνεύετε εύκολα, μπορούν να είναι επίσης ομά, σαλάτες, για παράδειγμα, ειδικά όταν έξω κάνει ζέστη. Ένα μέρος πρωτεΐνες με χαμηλά λιπαρά, αυγά, όσπρια, γλουτένι σύρου, φρέσκο τυρί, γιαούρτι, ξηρή καρπή, μανιτάρια. Επιλογή, μια μικρή μερίδα άμυλα ή δημητριακά, σταρένιο ψωμίο συνοδευτικό, ζυμαρικά, καστανό ρύζι, πατάτες, μπανάνα. Μια μικρή μερίδα υγιεινά λίπη, φυτικά έλαια, ξηρή καρπή, κρόκος αυγού, γιαούρτι, αβοκάντο. Τι δεν θα πρέπει να περιλαμβάνει ένα υγιεινό βραδινό? Η υπερβολική ποσότητα αμύλων ή δημητριακών, επειδή δίνουν υπερβολικά πολλή ενέργεια. Ζάχαρες. Γλυκά φρούτα, επειδή παχαίνουν αν τα τρώτε μαζί με το βραδινό. Εσπεριδοειδή όπως πορτοκάλια ή μανταρινιά, επειδή δυσκολεύουν τον ύπνο. Καλοκαιρινά φρούτα πλούσια σε νερό, όπως καρπούζι ή πεπόνι, επειδή επιβραδύνουν την πέψη. Κορεσμένα λιπαρά, μαργαρίνη, γλυκά, τηγανιτές τροφές, κόκκινο κρέας κάπα λάδαπη, επειδή κάνουν το σηκώτη και την κίστη σας να υπερλειτουργούν. Η υπερβολική ποσότητα αλατιού, που προκαλεί κατακράτηση υγρών. Διεγερτικά όπως καφέ, τσάι, κοκακόλα κάπα λάδαπη. Παραδείγματα υγιεινών βραδινών γευμάτων: πουρές λαχανικών, χυλός βρώμης και ένα σφιχτοβρασμένο αυγό. Σοταρισμένα λαχανικά με μανιτάρια και φρυγανισμένο ψωμί ολικής άλεσης. Φυσικό γιαούρτι με μισή μπανάνα και μια χούφτα καρύδια. Σούπα με λαχανικά και νούντλς και ψητό ψάρι. Σμούθι λαχανικών ή γκασπάτσο και ομελέτα. Κρέμα από όσπρια και ψητά αχλάδια.
Λαχανικά με λίγες πατάτες και ψητό κοτόπουλο. Πράσινη σαλάτα με φρέσκο τυρί και ξηρούς καρπούς. Τορτίγια σκαλαμποκιού με γκουακαμόλε. Φακές, τριμμένο καρότο και λίγη σαλάτα με μαγιονέζα. Ένα τελευταίο σχόλιο. Αν τρώτε βραδινό νωρίτερα ή αν πρόκειται να κάνετε κάτι πριν πάτε για ύπνο, μπορείτε να αυξήσετε την ποσότητα των αμύλων και των δημητριακών και να επιτρέψετε στον εαυτό σας μια ολόκληρη πίτσα με λαχανικά και μανιτάρια ή ένα σάντουιτς με μαρούλι, ντομάτα και τυρί. Αν προσέχετε το βραδινό σας σε όλη τη διάρκεια της εβδομάδας, μπορείτε να κάνετε μια εξαίρεση το Σαββατοκύριακο, αν και πάντα το επόμενο πρωί θα καταλαβαίνετε αν το βραδινό σας ήταν υγιεινό ή όχι από τη διάθεση και την ενέργεια που θα έχετε όταν ξυπνήσετε.